αντιπρόεδρος της Lockheed Martin, η Ελλάδα θα πάρει την πιο σύγχρονη έκδοση του F-35. Την πιο σύγχρονη έκδοση των F-35, εκείνη του Block 4, επιβεβαίωσε πως θα παραλάβει η Ελλάδα ο αντιπρόεδρος της Lockheed Martin για τα F-35, Junior McDonald. Όταν ερωτήθηκε ποια είναι τα νεότερα σχετικά με τα F-35, απάντησε: «Μπαίνουμε σε μια περίοδο που το F-35 αναβαθμίζεται και είναι γεγονός πως τα αεροπλάνα που θα παραλάβει η Ελλάδα, με βάση το τι θα αποφασιστεί από την κυβέρνηση των ΗΠΑ για το προφίλ τους και το πότε θα παραλυθεί το αεροσκάφος. Ανεξάρτητα από το ποια θα είναι η απόφασή τους, η Ελλάδα θα παραλάβει αυτό που αποκαλούμε F-35 Block 4. Αυτό είναι ήδη το πιο σύγχρονο αεροσκάφος στον κόσμο και καθώς μεταβαίνουμε στο Block 4 εξυγχρονισμό, θα υπάρχουν 75 κύριες αναβαθμίσεις από το αεροπλάνο, όπως είναι σήμερα στο αεροπλάνο που θα παραλάβει η Ελλάδα. Η Ελλάδα θα παραλάβει ένα αεροπλάνο με αυξημένα και βελτιωμένα αεροηλεκτρονικά συστήματα, θα έχει μεγαλύτερη μνήμη στον υπολογιστή του, καλύτερο υπολογιστή που διαχειρίζεται όλο το αεροπλάνο. Πέρα από αυτό, οι αναβαθμίσεις εστιάζουν σε τρεις κύριες περιοχές. Νούμερο 1 είναι η συνδεσιμότητα του αεροπλάνου με οτιδήποτε άλλο στο πεδίο της μάχης. Όχι μόνο άλλα F-35, αλλά άλλα τέταρτης γενιάς μαχητικά και μετά πολύ σημαντικό σε άλλους τομείς. Μιλάμε για στοιχεία στο διάστημα, για άλλα αεροσκάφη, για πλοία στη θάλασσα. Σε όλους τους τομείς, το F-35 θα είναι το βασικό στοιχείο σε αυτό που λέμε δίκτυο υπεροχής του 21ου αιώνα. Αυτή είναι η πρώτη από τις κύριες αναβαθμίσεις. Η δεύτερη από τις κύριες αναβαθμίσεις εστιάζει σε όλους τους αισθητήρες του αεροσκάφους. Το αεροσκάφος έχει ήδη εξαιρετικούς αισθητήρες, μεταξύ των οποίων το ραντάρ του, η έγκυρη ηλεκτρονική του προειδοποίηση, τα ηλεκτροοπτικά του, αλλά αυτή η αναβάθμιση θα κάνει αυτούς τους αισθητήρες σημαντικά καλύτερους. Τώρα έχει ένα αεροσκάφος stealth, δηλαδή αόρατο ραντάρ, ικανό να πάει βαθιά στην εχθρική περιοχή και έχει τους καλύτερους αισθητήρες στον κόσμο. Ικανούς να χαρακτηρίσουν αυτό το πεδίο μάχης από βαθιά μέσα στην εχθρική περιοχή. Αυτό τώρα πήγαινε έτος η συνδεσιμότητα, μπορεί να το μοιραστεί με την υπόλοιπη δύναμη. Η τρίτη κύρια αναβάθμιση του αεροσκάφους Block 4 είναι η αύξηση των όπλων και η ικανότητά του να έχει σημαντικά και νεότερα όπλα. Η Ελλάδα θα παραλαμβάνει το πιο σύγχρονο αεροσκάφος στον κόσμο όταν πάρει τα αεροπλάνα της. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.